Σε ενδιαφέρει να είσαι Duracell. Τι λες τώρα? Και βέβαια με ενδιαφέρει. Θέλω να σε πάω σε ένα πράγμα που είχες πει. Θα μου πεις το ψάρι. Υπάρχουν καταγγελίες οι οποίες είναι thriller. Thriller. Να καταγγείλεις τον πατέρα, να καταγγείλεις το θείο, να καταγγείλεις τον μεγάλο αδερφό και με μια αστυνομία διάφορη. Ακριβώς όμως, τώρα μου το κάνεις ακόμη πιο. Μου το εντείνεις. Δεν καταλαβαίνεις γιατί μιλάμε. Σε στεναχώρησες με το κατάλαβες ότι πλέον ο Αποστόλης είναι λίγο πιο. Είναι ένα θέμα. Η τεστοστερόνη. Έχουν κλάψει εδώ. Η ρούλα έχει κλάψει. Και έπαιρνα εγώ το επεισόδιο επί 3 φορές τη βδομάδα. Ξενέρωσες με την πολιτική. Ντρεπόμουνα, ρε φίλε. Ντρεπόμουνα. Ψωνίστηκε ο Γκλέτσος. Ψωνίστηκε ο Γκλέτσος. Πού πας, ρε φίλε, τώρα? Και ξέρανε και ότι είμαι και αριστερός. Εσύ πότε αισθάνθηκες ότι είσαι καλός ηθοποιός? Είσαι και αγκαλίτσας, πιστεύω. Όχι, αγκαλίτσας δεν είμαι. Είσαι οξύθυμος. Είναι όλα φορολογημένα και. Τι σε ενδιαφέρει πιο πολύ, να κάνεις σεξ να περνάς καλά ή για να είσαι και να σε βλέπει και σύντροφό σου σαν τον. Δεν με πρόδωσα. Είμαι με μια σύντροφο την οποία είμαι καλά. Λιώνεις. Είσαι to the point. Απόστολε Γκλέτσο, καλώς ήρθες στο Ανέστητε Podcast. Καλώς σας βρήκα. Να πω ότι σε ρώτησα κιόλας πριν ξεκινήσουμε το γύρισμα αν θέλεις να σου μιλάω στο πληθυντικό ή στον ελληνικό και μου είπες κατευθείαν στον ελληνικό. Στον πληθυντικό σου είπα. Αν μου είχες πει στον πληθυντικό θα το είχα κρατήσει έτσι. Οπότε το πήγα στον ελληνικό. Ναι, Ανέστη μου, εντάξει. Αλλά εσύ σε φωνάζουν Απόστολη ή Αποστόλη. Όπως θέλει ο καθένας. Όταν ήσουν μικρός, οι γονείς σου πώς σε φώναζαν? Λάκι. Λάκι. Και έκανα μεγάλη μάχη εκεί γύρω στα 12-13 Ναι. να αλλάξει το Λάκης γιατί δεν μ' άρεσε καθόλου. Καθόλου όμως. Για κανέναν λόγο δεν μ' άρεσε. Γιατί μ' άρεσε καλύτερα το Αποστόλης. Ναι. Επειδή και αγαπούσα και τον παππού μου τον Αποστόλη. Δεν θέλω Λάκης, ρε παιδιά. Δεν θέλω Λάκης. Τώρα θα σου πω τι γίνεται. Εγώ σε ξέρω πλέον παρακολουθώντας, αλλά σε ξέρω χωρίς να σε ξέρω και υποσυνείδητα από πολύ μικρό παιδί. Γιατί όπως καταλαβαίνεις το όνομα Γκλέτσος, από όταν ήμουν 7-8 χρονών, υπήρχε μες στο σπίτι. Με την. Κάθε φορά άλλαζε για κάποιο λόγο. Κάθε φορά άλλαζε. Ναι. Ανά 7 ετία άλλαζε. Ναι, άλλαζε ο λόγος ναι. που με ήξερες. Ναι, έτσι. μπορεί να σε ήξερε. Γιατί άλλαζα κι εγώ. Ακριβώς. Γιατί έκανα και πολλά πράγματα στη ζωή μου διαφορετικά. Ναι. Δεν μας άφηνες πεινασμένους. Από το ηθοποιός καινούριος, ας πούμε, που βγήκα, μετά πέρασα σε κάτι άλλο, μετά πήγα στην τοπική αυτοδιοίκηση. Με όλα αυτά που έκανα. Ναι, οπότε άλλαζε ο ρόλος. Άλλαζα εγώ πάντα πεδίο. Υπήρχες στο αυτί μου. Ήσουν το απόλυτο sex symbol. Είχες μια πολυτάραχη ζωή. Το οποίο αυτό και χωρίς να το ξέρω και ενεργειακά δηλαδή που σε έχω απέναντί μου, το νιώθω ότι είχες πολυτάραχο βίο. Αυτό δεν σε έκανε λίγο πιο να είσαι μια επαγρύπνηση για την κόρη σου, ότι αφού τα έχω δει εγώ όλα αυτά και τα έχω ζήσει, κάτσε να την νουθετήσω, να την προειδοποιήσω για το τι συμβαίνει. Μερικοί άνθρωποι γεννιούνται με ένα φόρτισμα. Έχουν ένα φόρτισμα. Φόρτισμα από γενετής. Τι εννοείς φόρτισμα? Ένα φόρτισμα, ενεργειακό. Okay. Αυτό το είχα εγώ. Και το έβλεπα ότι το είχα. Όχι, δεν το έβλεπα. Το ένιωθα. Σωστή λέξη. Δεν με έβαζε ο τόπος. Ναι. Από μικρό παιδί δεν με έβαζε ο τόπος. Το οποίο όμως τι ήταν? Ήταν η ανάγκη σου να εξελιχθείς επαγγελματικά, να βγάλεις χρήματα, να έρθεις στην Αθήνα, να γνωρίσεις κόσμο, να γνωρίσεις τη ζωή? Ποιο ήταν το motive σου, ας πούμε, το motivation σου? Άλλαζε συνέχεια. Ως παιδί ποιο ήταν? Γιατί συνήθως αυτό είναι όχι το πιο αληθινό, αλλά είναι η αρχική κινητήριος δύναμη. Ως παιδί ήταν να παίρνω συνέχεια γνώση, προσλαμβάνωσες, να έχω προσλαμβάνω. Δεν με χώραγε ούτε το σχολείο, με χώραγε ούτε αυτό. Ρωτούσα συνέχεια, ήθελα να μαθαίνω, ήθελα να. Είχα συνέχεια το ανικανοποίητο. Ναι. Το οποίο αυτό το ανικανοποίητο δεν σταμάτησε μέχρι τα 40 μου. Τώρα το έχεις λύσει? Στα 60, ναι. Γιατί λένε ότι δεν λύνεται αυτό. Το έχεις και το έχεις για πάντα. Στα 60 έγινε αλλιώς. Διαφοροποιήθηκε αλλιώς. Ναι. Όταν λες ανικανοποιείται, ότι δεν ένιωθες ποτέ την πληρότητα σε τίποτα? Ναι, έκανα πράγματα. Ήθελα να κάνω πράγματα. Ήθελα να κάνω πράγματα και ήθελα ότι έπαιρνα να επιστρέφω πράγματα. Δηλαδή δεν μου έλεγαν τίποτα τα άλλα χρήματα.
ήθελα να επιστρέφω, Δεν σου έλεγαν επειδή τα έβγαζες, οπότε δεν υπήρχε και το πρόβλημα, ή τι δεν σου έλεγαν σαν έννοια? Σαν έννοια. Ναι. Ήθελα να βρίσκομαι μέσα στην κοινωνία και να μιλάω με την κοινωνία και πολλά, δηλαδή είχα θέματα. Πολλά. Δηλαδή στην αρχή της καριέρας, τον άρχισες να πιάνεις πολλά λεφτά στα χέρια σου. Δεν την ψώνισες λίγο με την έννοια? Όχι. Να πάω να πάρω ένα αυτοκίνητο, να πάρω ένα αυτό, να πάρω ένα εκείνο? Όχι. Ποτέ ούτε σπίτια ήθελα να πάρω, ούτε αυτοκίνητα. Ήταν όλα μόνο και μόνο για να τα χρησιμοποιώ λίγο έτσι και αυτό. Ναι. Άρα... Είχα κοινωνικό θυμό μεγάλο. Δηλαδή? Με ένοιαζαν τα κοινωνικά θέματα πάρα πολύ και γι' αυτό από πολύ μικρός ασχολήθηκα με την πολιτική. Ναι. Από πού ορμόμενος όμως αυτή η κοινωνική αδικία σε πολλά παιδιά προκύπτει, φερειπίν, επειδή μπορεί να έχουν τους γονείς τους? Όχι προσωπική αδικία. Ναι, προσωπική, η κοινωνική. Η κοινωνική, αλλά πολλές φορές η προσωπική αδικία καθρεφτίζεται στην κοινωνική. Όχι. Γιατί ένα παιδί πώς να αναλύσει του συνόλου. Έψαχνα, διάβαζα, ναι. Μάθαινα, τα βλέπα. Ναι. Παρ' όλα αυτά αποφάσισες να κάνεις ένα επάγγελμα σε μικρή ηλικία, που παρότι ήσουν τόσο συνειδητοποιημένος στο κοινωνικό αυτό το επάγγελμα ήταν ένας τρόπος για να κατακτηθεί η γνώση. Γιατί με αυτό το επάγγελμα μαθαίνεις απίστευτα πράγματα. Οτιδήποτε άλλο, οποιοδήποτε πανεπιστήμιο, σε μαθαίνει πολύ συγκεκριμένα πράγματα για ένα πολύ μικρό πεδίο. Έτσι. Εκτός της ιατρικής ίσως, που το πεδίο είναι μεγάλο, ή της φιλοσοφίας. Το επάγγελμα, η υποκριτική, το να ασχοληθείς μάλλον με το θέατρο, είναι πολύ, πολύ ευρύ το πεδίο. Επίσης η πολιτική μετά είναι ακόμα πιο ευρύ το πεδίο, που πρέπει να εντρυφήσεις για να αποδώσεις. Πολλό δε μάλλον η τοπική αυτοδιοίκηση. Εκεί πια φεύγουμε από τη θεωρία και πάμε στην πράξη. Ευρύτατο το πεδίο. Ναι. Που πρέπει να σκεφτείς, να μπεις στη θεωρία και να πας και στην πράξη να κάνεις πράγματα. Ναι. Όλο αυτό μ' άρεσε πάρα πολύ. Εσύ όταν ήσουν ηθοποιός, καταρχάς εσύ το γούστερες αυτό? Ήταν μια καψούρα σου από μικρός, δηλαδή η ζωή σου, ή ήταν στρατηγική, ή σου ερχόντουσαν? Πρόσεξε. Θέλω να καταλάβεις αυτό. Υπάρχει μια ηθοποιός διαφορά. Η ανασχόληση με το θέατρο και ό,τι σου δίνει αυτό, τη γνώση και στο μυαλό και στην ψυχή, και όχι το να γίνεις και να βγαίνεις και να παίζεις το χειροκρότημα. Έχει διαφορά. Ναι, αλλά αυτό το λες τώρα. Τότε δεν σε... Το λέω τώρα γιατί τώρα μαθαίνω τον εαυτό μου στα 20. Ναι, αλλά τότε καταλαβαίνεις τη διαργασία? Ναι, εννοείται. Τότε δεν ήξερα τι σκεφτόμουν. Τότε δεν ήξερα τι με έβαλε να γίνω ηθοποιός. Τώρα, όχι τώρα, στα 50, στα 52, 53, άρχισα να κατανοώ τον Αποστόλη των 20-22 χρόνων. Ναι, γιατί αποκωδικοποιείς συμπεριφορές. Τώρα πλέον έχω μια δεκαετία που αρχίζω και αποκωδικοποιώ τον Αποστόλη των 20 και πλέον ξέρω γιατί ο Αποστόλης ακολούθησε και έκανε αυτά τα βήματα. 1, θέατρο. 2, τοπική αυτοδιοίκηση. Ήθελα όλο αυτό που σου εξήγησα πριν. Δεν ήταν το να βγω και να ερμηνεύω. Ήταν η γνώση που μου έδωσε όλο αυτό. Ναι. Αλλά... που την είχα ανάγκη. Τώρα γιατί είχα το ανικανοποίητο και ήθελα όλο και περισσότερο. Ναι. Όλο και περισσότερο. Παρ' όλα αυτά, είχες τον ικανοποίητο, έμπλεξες και με ένα επάγγελμα που το τρέφει τον ικανοποίητο. Γιατί έχει μια ματαιοδοξία. Ναι, και... το τρέφει, αλλά και τρέφει τον ικανοποίητο, αλλά σου δίνει και τροφή. Είναι ένας φαύλος κύκλος. Ναι. Ανικανοποίητο και τροφή. Ανικανοποίητο και τροφή. Ναι. Το ίδιο και η τοπική αυτοδιοίκηση. Στις σωστές μερίδες, βέβαια, γιατί αν παραφάς το ανικανοποίητο και παραέρθει η τροφή, μπορεί να χαθεί και η ισορροπία. Ακριβώς. Έτσι όπως τα λες. Την έχασες την ισορροπία αυτή σε κάποια φάση? Μπορεί και να την έχασα, αλλά παρόλα αυτά, για μεγάλες χρονικές περιόδους είχα ισορροπία. Ναι. Και μ' άρεσε. Άρα ετεροχρονισμένα, σε αυτόν τον απολογισμό που έκανες της πορείας τα τελευταία 10 χρόνια, τι θα πήγαινες να ψηθείς, τον μικρό Αποστόλη, τον 25χρονο? Ευτυχώς
που έκανες αυτές τις επιλογές. Ευτυχώς. Διότι αν έκανα μια άλλη επιλογή, γινόμουν, ας πούμε, στρατιωτικός, που μου άρεσε. Ή γινόμουν, ξέρω εγώ, καθηγητής, δάσκαλος. Ή επιχειρηματίας δεν θα μπορούσα να γίνω, γιατί δεν το έχω το επιχειρηματικό καθόλου. Θα ήμουν δυστυχής. Γιατί θα είχα ένα πολύ μικρό πεδίο. Ναι. Ενώ εσείς αρέσει να είσαι πολύ ενεργητικός και... ναι, θα υπάρχει ένα φάσμα και εξέλιξη. Φάσμα μεγάλο. Ναι. Να πηγαίνω έτσι, να ελίσσομαι, να εξελίσσομαι, να κάνω πολλά πράγματα, να αφήνω το ένα να πηγαίνω στο άλλο. Παρ' όλα αυτά, πάλι τώρα έτσι όπως έχει γίνει ο κύκλος ζωής σου, επέστρεψες στο εφαλτήριο. Δηλαδή τώρα πάλι επέστρεψες στο θέατρο και στην υποκριτική. Ακριβώς. Αυτό γιατί έγινε, ξενέρωσες με την πολιτική? Όχι. Ή έκλεισε ο κύκλος? Έκλεισε ο κύκλος. Θεωρώ ότι δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Κλείνει όμως ο κύκλος, αφού το εφαλτήριο είναι η προσφορά σου στην κοινωνία. Ναι. Και έχεις μια κοινωνική συνείδηση, όπως μου προείπες, Θα σου πω. και θες να προσφέρεις. Αυτό δεν πάβει όμως. Πώς έφυγε η ανάγκη σου? Θα σου πω. Δεν ξέρω αν είδες πώς μιλήσαμε με το Λάκη, με τον Λαζόπουλο. Μου έκανε τη μεγάλη τιμή να με καλέσει 3 φορές και να μου... 4 φορές, γιατί έχουμε κάνει και μια φορά με τότε που έκανε Μίτσους. Ναι. Τότε ήμουνα δήμαρχος. Το έχω δει αυτό, το θυμάμαι. Γιατί πάντα μιλάγαμε πολιτικά. Στο δεύτερο, στον Α που είχε κάνει τώρα, πριν 10 χρόνια. Ναι. Αυτό δεν λέτε. Ναι. Και επειδή πάντα μιλάγαμε πολιτικά με το Λάκη. Αυτή είναι πολιτική διάλογη. Έτσι. Ο Λάκης γράφει κείμενα μοναδικά. Μοναδικά κείμενα. Μπορεί λοιπόν κάποιος μέσα από τη δικιά μας τη δουλειά, την υποκριτική και μέσα από το θέατρο, να παράξει και πολιτική. Άρα από εδώ, αυτή τη δουλειά, είσαι μέσα και στην πολιτική. Δεν χρειάζεται να είσαι στην τοπική αυτοδιοίκηση ή να είσαι μες στη Βουλή. Βέβαια αυτό πολλές φορές ελοχεύει ένα κίνδυνο από εκεί που ένας καλλιτέχνης θεωρεί ότι όλα είναι πολιτική. Παίρνει μια κομματική προέκταση όλο αυτό, το οποίο το έχουμε δει συχνά να πέφτουν διάφοροι καλλιτέχνες σε αυτήν την παγίδα. Συμφωνώ μαζί σου. Αυτό θα κοιτάξω όσο μπορώ, πραγματικά θα κοιτάξω όσο μπορώ, σε ό,τι με αφορά, να το αποφύγω. Ναι. Γιατί ούτως ή άλλως... Όταν πάρω τα πράγματα στα χέρια μου, περισσότερο. Είσαι to the point. Πολλές φορές λέμε ότι τελικά τι είναι πολιτική και τι δεν είναι. Εγώ πιστεύω ότι ο λόγος ούτως ή άλλως είναι πολιτική. Όλα είναι ό,τι πολιτικά, λες, είτε είσαι καλλιτέχνης, είτε είσαι λογιστής, κάτι που θα πεις πάντα είναι πολιτική. Αλλά όταν... πολλές φορές βλέπουμε, δηλαδή θέλω την άποψή σου, να το δω πώς το βλέπεις από τη σκοπιά ενός ανθρώπου που είχες κατηγορηθεί σε κάποια φάση από μια μερίδα ανθρώπων ότι χρησιμοποίησες την δημοφιλία σου και τη δημοτικότητά σου για να την παγιώσεις σε πολιτικό επίπεδο. Ναι. Οπότε εσύ, επειδή το έχεις ζήσει κιόλας, μπορείς να το καταλάβεις. Δηλαδή ναι, συμφωνώ. Δεν διαφωνώ. Τώρα γενικά πώς τη βλέπεις την πολιτική στη χώρα μας? Βλέπεις κάποια αλλαγή να έρχεται σε κάτι? Εγώ επειδή έχω τελειώσει με την πολιτική, δεν θέλω να μιλάω πλέον δημόσια για πολιτική. Δηλαδή δεν το θεωρώ σωστό. Αλλά προσωπικά, ας πούμε, ψηφίζεις? Θα ψηφίσω, βεβαίως θα ψηφίσω. Είσαι στον ίδιο πολιτικό άξονα που ήσουν πριν 10 χρόνια, ας πούμε, ή αυτή η ενδοσκόπηση που έχεις κάνει τα τελευταία χρόνια μπορεί να σε έχει μετακινήσει και λίγο στο πώς το βλέπεις το θέμα? Ότι είμαι αριστερός. Ναι. Πώς το ορίζεις αυτό? Τι σημαίνει? Ενώ είναι μια ευρεία έννοια πλέον, είμαι αριστερός. Τι σημαίνει αυτό? Είναι η αλληλεγγύη για τον άνθρωπο. Η αλληλεγγύη για τον αδύνατο. Η αλληλεγγύη για τα παιδιά. Η αλληλεγγύη για τη γυναίκα που πάσχει. Έτσι, για τον πάσχοντα, γενικότερα για τον πάσχοντα. Δεν τον αφήνουμε. Δεν υπάρχει. Δηλαδή η υγεία πρέπει να είναι για όλους. Για όλους όμως. Για όλους. Η παιδεία για όλους.
Έτσι, δεν μπορώ εγώ να πιστέψω ότι η υγεία μπορεί να είναι ιδιωτική και η παιδεία ιδιωτική. Αυτό δεν θα συμφωνήσω ποτέ. Ναι, δεν πιστεύεις όμως ότι και σαν κοινωνία μας λείπει λίγο η ατομική ευθύνη? Δηλαδή... Ναι, αλλά δεν μπορούμε να αφήσουμε κάποιον ο οποίος πάσχει να είναι στο δρόμο αφημένος επειδή θες ότι αμέλησε στη ζωή του, θες ότι δεν τα κατάφερε. Ή για κάποιους πρακτικούς λόγους μπορεί να έπασχε πρακτικά απέναντι, να ήταν πιο αδύναμος πρακτικά. Ή μπορεί να ήταν αμελής, αλλά παρόλα αυτά να έκανε οικογένεια, να βρει και έναν άλλον αμελή και να κάνανε οικογένεια και έχουν κάνει παιδιά και αυτά τα παιδιά, αυτοί οι άνθρωποι να μην έχουν να πάνε σε νοσοκομείο, αυτά τα παιδιά να μην έχουν να πάνε σε σχολεία. Ναι, πρέπει να υπάρχει πάντα μια κρατική μέριμνα και μια αρρωγή, ούτως ή άλλως ανεξαρτήτου. Αυτό εγώ δεν θα το αλλάξω ποτέ. Συμφωνώ. Θα τρέχω και θα τρέχω και θα παλεύω αυτοί οι άνθρωποι να μπορούν να έχουν πρόσβαση σε υγεία σαν τη δικιά μου και σαν τη δικιά σου και αυτά τα παιδιά να έχουν παιδεία σαν τα παιδιά μας, σαν αυτή που είχαμε εμείς. Και, δηλαδή δεν το αλλάζω αυτό. Δεν γίνεται. Θέλω να φορολογηθώ για αυτό το πράγμα και τέλος. Ναι. Παρ' όλα αυτά, εσύ ζώντας, θέλω να σε πάω λίγο πίσω. Θέλω να ξεχάσεις λίγο την ενδοσκόπηση και θέλω να σε μεταφέρω λίγο αρκετά πιο παλιά για να μάθω λίγο το πιο παλιά. Γιατί το πιο σύγχρονο το ξέρω κιόλας. Πώς ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ζήσει την τρέλα της δημοσιότητας, την επιτυχία, τη δόξα, όλα αυτά τα οποία καταλαβαίνεις είναι επακολούθως με την έντονη προβολή που έρχονται, που μεταξύ μας όπως έχεις και ένα άστρο παραπάνω, γιατί και άλλοι είχαν έντονη προβολή, αλλά δεν είχαν το αποτύπωμα που έχεις. Άκουσα να δεις την τύχη, γιατί μίλησες για άστρο. Ναι, την τύχη. Την πιστεύω πάρα πολύ. Ήσουν τυχερός? Δεν γίνεται χωρίς τύχη. Ναι, υπάρχει ας πούμε ένα πολύ σπάνιο περιστατικό που δεν έχεις μοιραστεί και δημόσια, που τώρα που το βλέπεις εντεροχρονισμένα λες τι τυχερή στιγμή ήταν αυτή? Μια γνωριμία, κάτι που να έγινε που να είπες εκεί στάθηκα τυχερός, γιατί είδες άμα δεν είχε γίνει αυτό. Είναι τυχερά. Δηλαδή εντάξει ότι πέρασε από τη σχολή μας, τη σχολή Θεοδοσιάδη, ο βοηθός του Μανουσάκη και μας μάζεψε και μας πήγε στο Μανουσάκη και ο Μανουσάκης μας είδε και ξέρω εγώ. Αυτό δεν είναι τύχη. Ναι. Ναι, αλλά δεν μου κάνεις και τύπος που ήρθε η τύχη και δεν την άρπαξες. Μου κάνεις, πιστεύω ότι τώρα μου τα λες λίγο πιο, γιατί έχουν περάσει χρόνια, αλλά εγώ έτσι όπως σε φαντάζομαι ένα παιδί που και δίψα είχες για την επιτυχία και ήθελες να το κυνηγήσεις όλο αυτό και παρότι μπορεί να ερχόταν η ευκαιρία, την άρπαζες και την έστιβες. Δεν μου κάνεις ότι ήρθε ο Μανούσος και τυχαία. Δηλαδή μου κάνεις ότι θα γυρνούσες μετά σπίτι, θα το μεθόδευες, θα το δούλευες, θα το σκεφτόσουν. Πέφτω έξω. Δεν έχω μεθοδεύσει, αλλά όταν μου ζητάγαν κάτι έδινα τον καλύτερό μου εαυτό. Δηλαδή δεν είχε τώρα να πάω σε ένα γύρισμα για να πω κουράστηκα ή να πω ότι ξέρω εγώ μα τι ώρα είναι, μήπως να φάμε. Ναι. Δεν... Ναι, απλά αυτά αφορούν πιο πολύ το επαγγελματικό στάτους εκείνης της περίοδου. Εσύ ήσουν με βάση την επαγγελματική σου ιδιότητα, είχες μια πάρα πολύ έντονη lifestyle προέκταση. Που η αλήθεια είναι ότι εμένα αν με ρωτάς, ένα καλλιτέχνη αλλιώς τον σταροποιεί το επαγγελματικό του και αλλιώς σταροποιεί και το lifestyle όλο μαζί σε συνδυασμό. Εντάξει. Δηλαδή σε ακολουθούσε και ένα έντονο εκτός της υποκριτικής σου δυνότητας μυστήριο. Αυτό είναι τύχη τώρα. Δηλαδή δούλευε τύχη για μένα. Ναι. Δηλαδή δούλευαν κάποιες δυνάμεις έξω από μένα, χωρίς εμένα. Ήτανε το timing. Ναι. Άτυχος υπήρξες? Όχι. Καθόλου. Πρόσεχες γενικά να μην πέφτεις σε παγίδες? Το αντίθετο. Μερικές φορές έκανα ό,τι μπορούσες να φανταστείς. Γκάφες, χαζαμάρες. Και δούλευε τύχη. Ναι. Με προστάτευε η τύχη. Τότε, ο Θεός, δεν ξέρω τι. Με το που ήρθε η έντονη επιτυχία και η δημοσιότητα κτλ. Τότε τι τύπος ήσουν? Έβγαινες, ήθελες να το απολάμβανες, ας πούμε, όλο αυτό το κομμάτι? Ναι. Πώς?
Βγαίναμε στα μπουζούκια τότε πολύ. Ναι. Τι σ' άρεσε, σ' άρεσε να στην πέφτουν, να σε κοιτάνε, Όχι, μωρέ. να φλερτάρεις? Όχι, δεν μου την πέφτανε, εγώ την έπεφτα. Ναι. Α, εσύ την έπεφτες. Πάντα. Αν την έπεφταν. Αν έχει τύχει και αυτό, εντάξει. Ναι. Ή είσαι τόσο παραδοσιακός που άμα την πέσουν δεν σ' αρέσει και Όχι. θα είσαι κατευθείαν αρνητικός? Δεν Χιλόπιτες έχω έτρωγες? προβλήματα, Χιλόπιτες έτρωγες? Βέβαια, πολλές. Α, ναι. Και πώς την διαχειριζόσουν? Παρακάτω. Δεν ήσουν υπομονετικός, τύπου να προσπαθήσω? Όχι. Α, όχι. Όχι. Οκ. Και εκείνη την περίοδο που φαντάζομαι ότι υπήρχαν άνθρωποι που σου φούσκωναν τα μυαλά, ναι, Απόστολα, αυτά. Φαντάζομαι ότι Δεν τα άκουγα. αν γίνονται τώρα, τότε ήταν Δεν μες τα στο. άκουγα αυτά. Είχα μια οικογένεια που με προσγείωνε. Ναι. Άρα δεν ξέφυγες ποτέ σε αυτό το κομμάτι? Όχι πολύ. Ελάχιστα. Ναι. Μου κάνει εντύπωση. Δεν ξέφυγα πολύ. Μου κάνει εντύπωση γιατί καταλαβαίνεις πώς το λέω, ότι η μετάβαση, ένα παιδί από την επαρχία έρχεται στην Αθήνα. Ναι. Πηγαίνει, Όχι, δεν ξέφυγα πολύ γιατί αυτή η σχέση που είχα με τους γονείς μου, κυρίως με τον πατέρα μου, μου λέγε Βλαχάκο, χωριατάκο, εντάξει τώρα, έλα, χαλάρωσε. Εν τω μεταξύ είχα και τα ξαδέρφια μου, δηλαδή ας πούμε έβγαζα εγώ λεφτά. Είχα τον ξαδέρφο μου, ήταν πιλότος. Πιλότος τώρα πήγαινε και έκανε με τους Τούρκους αερομαχίες και έβγαζα εγώ κάτι 5 και 6 φορές παραπάνω λεφτά από αυτούς. Και ντρεπόμουνα. Να σου πω, τώρα που είπες ότι έβγαζες 5 και 6 φορές παραπάνω, τότε τι λεφτά βγάζατε? Το μισθό του Αποστόλη, του αεροπόρου. Ναι. Εντάξει, τώρα μην λέμε ποσά. Γιατί να μην. Είναι όλα φορολογημένα και αυτό. Όχι, θέλω να καταλάβω την αναλογία. Δηλαδή τότε μπορεί. Δεν θυμάμαι. Είναι δραχμές. Ναι. Είναι δραχμές. Πόσα είναι τα παραπάνω λεφτά που βγήκες από το γραφείο, δεν ξέρω, του καναλάρχη παραγωγού και είπες πω αποκλείται να πήρα αυτά τα λεφτά? Έπαιρνα 5 φορές το μήνα, ας πούμε. Έβγαζε τότε ο Ίκαρος, ο ξάδερφός μου, δεν θυμάμαι τι βαθμό είχε, αλλά πετούσε. Και έπαιρνα εγώ 5 φορές το μήνα αυτός και έπαιρνα εγώ το επεισόδιο 5. Εντάξει, όχι επί 5, επί 3 φορές. Απίστευτο. Τα διαχειριζόσουν καλά? Τη βδομάδα. Ναι. Τη βδομάδα εγώ. Ναι, το κατάλαβα. Και ντρεπόμουνα, ρε φίλε. Ντρεπόμουνα. Ναι. Δηλαδή με έπιαναν μερικές φορές. Και τα διαχειριζόσουν σωστά τότε, δηλαδή έκανες. Τα διαχειριστημόμουν, ναι, τα Ναι, διαχειριζόμουν. δηλαδή ας πούμε έκανες καλή διαχείριση και σε κράτησε δηλαδή αυτό. Ας πούμε έκανες επενδύσεις κλπ. Αυτό πώς είχες τότε το μυαλό? Ξέρεις τώρα, θα σου πω τι γίνεται τώρα που μου τα λες όλα. Το έχει ο πατέρας. Προσπαθώ να καταλάβω πώς γίνεται. Καταλαβαίνω ότι σε ένα τετρακίνητο όχημα πολύ δυνατό και με αρχές και με βάσεις που είναι κατασκευαστικά δυνατό, απ' την άλλη ήσουν σε έναν δρόμο που ήταν εντελώς off-road, με ανηφόρες, κατηφόρες, λακκούβες, παγίδες. Άλλα παιδιά της σειράς μου και πιο κάτω από μένα που δεν ήταν τόσο, κυκλοφοράγανε με ακριβά αυτοκίνητα, πολύ ακριβά αυτοκίνητα. Μην πούμε τώρα μάρκες, δηλαδή μάρκες, τρελές μάρκες. Ναι. Εγώ δεν το έκανα αυτό το πράγμα γιατί ντρεπόμουν. Ναι. Ντρεπόμουν να πάω στη Στυλίδα, ας πούμε, με τέτοιο αυτοκίνητο, γιατί θα λέγανε ψωνίστηκε ο Γκλέτσος. Ψωνίστηκε ο Γκλέτσος. Ναι. Έτσι, πού πας ρε φίλε τώρα? Και ξέρανε και ότι είμαι και αριστερός. Α, ναι, καταλαβαίνω. Πού πας ρε φίλε, να πούμε έτσι τώρα? Πού πας? Τότε εσύ στη σειρά σου, δηλαδή σε αυτή την πενταετία, δεκαετία, ποιοι ήταν οι πολύ hot, ας πούμε, ποια ήταν τα πιο hot ονόματα? Ο Τζόρτζογλου ήταν πιο πάνω από μένα. Ναι, είχατε ας πούμε λίγο κοντρίτσα με τον Τζόρτζογλου? Όχι με την κακή την έννοια, ρε παιδί μου, έτσι. Ναι. Ήταν ο Τζόρτζογλου, ήταν ο Άλκης ο Κούρκουλος. Ποιος είναι πιο hot και καλά, ο πιο ωραίος ή όχι πιο ωραίος, ο πιο πετυχημένος? Ποιος κάνει τις καλύτερες δουλειές, και τις έκανε ο Στράτος βέβαια. Ναι. Τις δουλειές που έκανε ο Στράτος, ο Κράτος ξεκίνησε με κάποιες δουλειές που εμείς ούτε στα όνειρά μας. Ήταν ο Τσαρούχας, ήταν και άλλα παιδιά. Ήμασταν 5-6 τότε. Πρώτος ήταν ο Στράτος, έτσι. Ναι. Αλλά συνολικά εννοώ από το Star System, όχι μόνο ηθοποιοί. Τι θυμάσαι τότε, τι γινότανε? Γιατί λέει παιδί μου τώρα, όλο το κομμάτι showbiz είναι λίγο πιο
ξεπεσμένο, καταλαβαίνεις πώς το λέω. Τότε γινόντουσαν τα super shows. Νιώθω ότι ήσασταν και λίγο μια μεγάλη παρέα όλοι με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο. Παρέα δεν κάναμε. Βρισκόμασταν σε εκπομπές. Ακριβώς. Σε εκπομπές βρισκόμασταν. Δηλαδή, εγώ είμαι από Ρούλα. Προέρχομαι από Ρούλα. Την οποία και αγαπούσα πάρα πολύ και με βοήθησε πολύ. Με πήρε μαζί της και στο Τσάο και με προώθησε, με έκανε. Δηλαδή, είμαι ρουλικός εγώ. Έλα μου στο πρόσωπό σου που καλέ που μίλησες για τη Ρούλα. Μωρέ, την αγαπάω τη Ρούλα. Έχουμε ιδιαίτερη. Άλλη. Είμαι παλιός εγώ. Πολύ παλιός. Εσύ ήσουν να κάνεις παρέα με τις κοπέλες ή ήσουν πάντα ο τύπος άντρα που το πήγαινες κι αλλού? Όχι, εγώ έχω φίλες. Τι λες τώρα? Σε κόβω ότι είσαι τύπος που κάνεις και φίλες με. Έχουνε κλάψει εδώ. Έχουνε κλάψει εδώ. Η Ρούλα έχει κλάψει. Και η Ρούλα έχει κλάψει. Επειδή μου είπες τώρα το όνομα και δεν κρατήθηκα να μην ρωτήσω. Έχουνε κλάψει εδώ. Ναι. Φιλικά. Φιλικά δεν είπε, δεν το πήγα πουθενά άλλου. Είμαι πολύ, πολύ καλός φίλος εγώ. Ειδικά στις κοπέλες. Ναι. Ας πούμε, αγόρια δεν έχουν κλάψει. Κάτσε και κλαις, βλάκα. Ναι. Κοπέλες όμως δεν μπορώ, Γιατί ραγίζω. το λες αυτό, δεν... Ραγίζω. Μισό λεπτάκι, γιατί το λες όμως αυτό? Γιατί και ο άντρας δεν κλαίει, δεν... Ναι, μωρέ, εντάξει, το είπα τώρα χαζά, το είπα χαζά. Ναι. Το είπα χαζά. Γιατί νιώθω ότι έχεις αναθεωρήσει λίγο σε όλο αυτό. Γιατί έλεγες για πολλά χρόνια ότι βρίσκεις χαζό όταν ένας άντρας μεγαλώνει να έχει έρωτες και αυτό. Το έχω αναθεωρήσει 100%. Ναι. Το βλέπω από τον εαυτό μου. Θέλω να μου πεις λίγο γι' αυτό επειδή το έχεις αναθεωρήσει. Και μετά θα γυρίσω πίσω που κάτι θέλω να σε ρωτήσω. Άντρας, τελικά το έχει ανάγκη στη μεγάλη ηλικία αυτό. Ναι. Τι σε έχει κάνει, τι σε κάνει νιώθεις τώρα ο έρωτας? Το έχει ανάγκη σε μεγάλη ηλικία ο άντρας την ψυχική επαφή περισσότερο. Πέφτουν οι ορμόνες, φεύγει το τεστοστερόνι έτσι λίγο εδώ και θέλει πιο συναισθηματικά πράγματα. Ναι, άρα σε τι επίπεδο τον βιώνεις διαφορετικά? Είσαι καλύτερος στην επικοινωνία? Καλύτερος στην επικοινωνία. Δηλαδή, γιατί είναι και ρεπετησιόν, ενώ ότι η τωρινή σου σύντροφος έχει πάρει και στο παρελθόν σύντροφό σου. Ναι. Τι διαφορές βλέπεις στην τωρινή σχέση με την τότε? Καλά, δεν πέρασε και πολύς καιρός. 2 χρόνια πέρασαν. Εντάξει, αλλά μέσα αυτά τα 2 χρόνια μπορεί να έχουν γίνει αλλαγές. Όχι, δομικές αλλαγές δεν γίνανε. Ναι. Δομικές αλλαγές δεν γίνανε. Απλά καταλάβαμε κάποια πράγματα και οι δύο. Ναι. Τι τύπος είσαι, ας πούμε, στη σχέση? Γιατί εσύ μου κάνεις ότι μπορεί να έχεις πάρει τόσο επιβεβαίωση και όλα αυτά, αλλά μου κάνεις και τύπος που έχεις μία... Εγώ δεν ζω με το παρελθόν. Ναι, δεν θα έλεγα ότι έχεις ανασφάλεια, αλλά σε κάνω για τύπο που είσαι και αγκαλίτσας, πιστεύω. Όχι, αγκαλίτσας δεν είμαι. Δεν είσαι? Όχι. Αγκαλίτσας δεν είμαι. Επίσης δεν ζω με το παρελθόν. Δηλαδή δεν σκέφτομαι ότι εγώ κάποτε. Είμαι του σήμερα. Ναι. Καλά, ζεις δεν ζεις με το παρελθόν, η συνταγή έχει ήδη γίνει. Δηλαδή θέλω να πω ότι Με δημιούργησε. σε δημιούργησε. Με δημιούργησε, ναι. Δεν μπορεί να σου περνάει παρατήρητο ότι όντως είχες μια ταραχώδη προσωπική ζωή. Δεν μπαίνει καθόλου στην εξίσωση. Στην εξίσωση του ανθρώπου που βλέπει σήμερα. Συνειδητά, γιατί υποσυνείδητα μπαίνει. Υποσυνείδητα ενδεχομένως με έχει χαρακτηρίσει και με έχει φτιάξει αυτό που είμαι τώρα. Ναι. Δεν γίνεται αλλιώς. Αλλά ότι εγώ το σκέφτομαι έστω και λίγο, όχι. Ναι. Δεν σε, ας πούμε, ταρακούνεις αυτό που είπες πριν, ότι πέφτει τεστοστερόνη. Στο στερόνι πέφτει. Ναι, δεν είπες πω ρε Αποστόλη, παλιά που ήσουν να είχες Αυτό, όλη ναι. μέρα όρεξη. Αυτό, ναι. Αυτό το λέω γιατί μας παρακολουθούν και πολλοί άντρες. Και επειδή μιλάμε πιο πολύ για τις γυναίκες που περνάνε τα δικά τους, την μηνόπαυση κλπ. Αλλά και οι άντρες θα κληθούμε όλοι να βρεθούμε μπροστά σε μια τεράστια ορμονική αλλαγή. Σε στεναχώρησες, ας πούμε, το κατάλαβες ότι πλέον ο Αποστόλης είναι λίγο πιο... Κοίταξε, αυτό με την τεστοστερόνη. Υπάρχουν φυσικές μέθοδοι που το καταπολεμάς. Ποιες είναι αυτές? Χάνεις κιλά. Να γράψω παροσημειώσεις. Χάνεις κιλά. Γυμνάζεσαι. Έτσι. Μειώνεις το αερόβιο και πας σε αναερόβιο, δηλαδή βάρη. Όπως βλέπεις τα έχω κάνει όλα. Κάνεις full βάρη.
Full βάρη. Άρα σε ενδιαφέρει Πολύ να squat, είσαι Duracell. Πολύ squat Ναι, και πολλές άρσεις θανάτου με πολλά κιλά. ναι. Άρα αυτό μου καταδείχνει έναν άνθρωπο που τον ενδιαφέρει το συγκεκριμένο κομμάτι. Τι λες τώρα? Και βέβαια με ενδιαφέρει. Α, σε ενδιαφέρει. Full. Τι σε ενδιαφέρει πιο πολύ, για να περνάς καλά, να κάνεις σεξ να περνάς καλά, ή για να είσαι και να σε βλέπει και σύντροφό σου σαν τον. Αυτά είναι και τα δύο. Ναι, πιο πολύ. Και τα δύο. Δεν ξέρω πιο πολύ, αλλά και τα δύο. Θα καταλάβω κάτι από την απάντηση. Τι είναι κάτι πιο πολύ? Και τα δύο είναι πολύ σημαντικά. Άρα αυτό σημαίνει ότι αντιλείς την αυτοπεποίθηση βέβαια. και από σένα και από τους άλλους. Δεν θα πούμε ψέματα. Δεν θέλω να λέω ψέματα. Μπήκαμε σε ένα κομμάτι τώρα πολύ ευαίσθητο. Έτσι. Ναι, υπάρχει ένας τρόπος, ακόμα και στα 60 που είμαι εγώ τώρα, να το καταπολεμήσεις αυτό, γιατί είναι ένα θέμα. Η τεστοστερόνη. Και είναι αυτό. Ναι. Γυμναστική. Όχι συγκεκριμένη γυμναστική. Δηλαδή μην ξεκινάς να τρέχεις. Ας πούμε, έκανα αερόβιο. Και μου λένε, όχι φίλε αερόβιο. Πέφτει με το αερόβιο. Ακριβώς. Εδώ πέφτει στην ηλικία μου. Την γκες αγόρι μου. Ναι, την γκες. Έτρεχα σαν βλάκας. Ξέρεις ότι το έχω πάθει εγώ, παιδί μου, αυτό 25 χρονών. Γιατί εγώ του έκανα. Έκανα αερόβιο και δεν είχα και πήγα και είπα στον γιατρό, του λέω να σου πω. Ναι. Εδώ δεν δουλεύει. Εγώ σαν βλάκας. Μου λέει, έλα εδώ αγόρι μου. Λέει. Τι κάθεσαι και γιατί τρέχεις? Λέω για φυσική κατάσταση. Γιατί μου λέει, είσαι αθλητής και θα. Λίγο αερόβιο. Ελάχιστο. Για να μπορείς να έχεις ανάσες για να κάνεις βάρη. Βάρη. Full βάρη. Και είδες την αλλαγή. Είδα την αλλαγή. Ναι. Και υπάρχει αλλαγή. Δηλαδή αξιοσημείωτη αλλαγή. Σε πιστεύω, με έχεις πείσει. Συγκεκριμένες ασκήσεις. Ναι. Ας τα μπράτσα μου λέει. Λίγο. Σκουατ, βαθιά καθίσματα και άρσεις θανάτου. Η άρση θανάτου τι είναι? Τα deadlift. Α, deadlift. Ναι, οκ. Deadlift. Ναι, τώρα το κατάλαβα. Οκ. Και πάντως όντως αυτό που λες ότι δεν σ' αρέσει να λες ψέματα είναι μια πάγια τακτική σου. Ναι, μωρέ, αλλιώς τώρα να έρθω να κάθε το άλλο σου κάνει την τιμή και βλέπει συνέντευξή σου και του λες ψέματα. Για ποιο λόγο? Ναι. Μην δώσει συνέντευξη. Όχι, η αλήθεια είναι ότι πάντα είσαι πολύ ειλικρινής και το βλέπω. Και ας πούμε, γενικά έχεις κάνει κάποιες statement, δηλώσεις στις συνεντεύξεις σου ανά τα χρόνια που έχουν, ας πούμε, μείνει στην ιστορία. Και θέλω να σε πάω σε ένα πράγμα που είχες πει. Θα μου πεις το ψάρι. Θα σου πω γιατί θα το πω όμως. Περίμενα. Όταν δήλωσες αυτό, λοιπόν, καταρχάς μιλάμε για μια άλλη Ελλάδα. Δηλαδή δεν μιλάμε για την τωρινή Ελλάδα που έχουν εξελιχθεί τα πράγματα. Δήλωσες, είπες ότι το ψάρι ψήνεται και από τις δύο πλευρές. Το είχες σκεφτεί ότι θα το πεις αυτό ή σου βγήκε εκείνη τη στιγμή? Όχι, αυτό ήταν στρατηγικό. Ήτανε θέλαμε θα πω, γιατί το είχαμε συζητήσει κάποιοι άνθρωποι τέλος πάντων. Ποιοι? Δεν θα σου πω. Η οικογένειά μου. Η κόρη μου. Εγώ. Η μητέρα της. Θέλαμε να στηρίξουμε κάποιους ανθρώπους και θέλαμε να πατήσουμε την πατριαρχία ξανά. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Δεν μπορώ να το αναλύσω άλλο. Άρα το είπες για να κάνεις να νιώσεις κάποιους ανθρώπους καλά. Να στηρίξουμε κάποιους ανθρώπους, ανήλικους ανθρώπους. Ναι, που βρίσκονται κάτω από κάποιο πρόβλημα. Συγκεκριμένο, πολύ συγκεκριμένο πρόβλημα. Αλλά τον έλεγα ότι έχω πάει απλά με άντρα, δεν τους λύνεις το πρόβλημα. Ναι. Έπρεπε να πω αυτό, ότι το ψάρι ψήνεται και από τις δύο πλευρές. Ναι. Έτσι. Άρα είχε μόνο τέτοια προέκταση, άρα δεν ίσχυε. Αυτό δεν είναι τώρα. Γιατί νόμιζε ότι το είχες πει επειδή είχε μια δόση, ότι εγώ μπορεί να το έχω δοκιμάσει, αλλά έχω καταλήξει σε κάτι άλλο. Μα τώρα μου λες, πρέπει, αν αρχίσουμε και το αναλύουμε έτσι, θα χάσει όλη του τι είναι αυτή. Όχι, δεν θέλω να μου το αναλύσεις. Άστο εκεί. Θέλω, επειδή τώρα Άστο εκεί. το αφήνω, απλά αυτό που θα σχολιάσω, χωρίς να ρωτήσω, είναι ότι είναι μια πολύ είναι πράξη θάρρους να βγεις και να πεις κάτι για να βοηθήσεις 1, 2, 5, 10, 20, 30 και στο επιβεβαιώνω ότι σίγουρα βοήθησες, γιατί εγώ τότε ήμουν μικρός. Σαφέστατα βοήθησα, γιατί εγώ όταν ήμουν δήμαρχος, επειδή ήταν η πόρτα μου ανοιχτή σε όλους, ήρθαν κάποιες γυναίκες, μανάδες, θείες και εκμυστηρεύτηκαν
τι γίνονταν μέσα σε κάποια σπίτια, τα οποία τα περισσότερα από αυτά ήταν και υπεράνω πάσης υποψίας. Και φρίκαρα. Ότι. Τι πέρναγαν κάποια πλάσματα εκεί μέσα. Ότι επειδή είχαν δηλώσει τη σεξουαλική τους προτίμηση. Που δεν την είχαν δηλώσει κιόλας, επειδή κάποιοι νόμιζαν και ότι ο γιος μπορεί να αυτό. Και υπήρχε βία, να φανταστώ έτσι όπως το. Δεν μπορεί να φανταστείς γιατί βία μιλάμε. Ναι. Έτσι όμως εμέσως λένε το πρόβλημα, γιατί δεν κατήγγειλες, ας πούμε. Τι να καταγγείλεις. Όταν δεν καταγγέλνουν οι ίδιοι, πώς να καταγγείλω εγώ. Μπορεί να καταγγείλει κάποιος. Για να πάει να το σκοτώσει. Τι εννοείς να πάει να το σκοτώσει. Να το καταγγείλεις. Ότι αν πάρω εγώ τώρα τηλέφωνο και καταγγείλω ότι γνωρίζω ότι στο σπίτι του Ευαγγελόπουλου. Το 2012 τώρα μιλάμε. Να καταγγείλω εγώ, ο τρίτος, και να πάνε στο συγκεκριμένο σπίτι, ότι κατήγγειλε ο δήμαρχος, ότι εδώ έχουμε bullying, ας πούμε, έτσι. Γίνεται bullying. Ακριβώς επειδή ήσουν και δήμαρχος, επειδή υπήρχε και η θεσμικότητα στο πλαίσιο. Κινδύνευαν ζωές. Ακριβώς όμως, τώρα μου το κάνεις ακόμα πιο. Μου το εντείνεις. Δεν καταλαβαίνεις γιατί μιλάμε. Δεν καταλαβαίνεις γιατί μιλάμε στην επαρχία, τι γίνεται στην επαρχία. Στην επαρχία μεγάλωσα, ξέρω πολύ καλά τι γίνεται. Τέλος πάντων. Αλλά δεν ξέρω, εννοώ ότι φαντάζομαι ότι μια πιο άμεση παρέμβαση πολλές φορές, ειδικά από ένα θεσμικό πλαίσιο. Δεν το κατήγγειλαν οι ίδιες οι μανάδες, μου το εμπιστεύονταν, και ότι προσπαθούσα να μιλήσω με τον ίδιο τον τύπο, ότι έλα αυτό, το ένα το άλλο. Και είπα ότι το να καταγγείλω εδώ, κάτσε να κάνω κάτι για το πανελλαδικό. Μπράβο. Δεν λέει τίποτα το να πάω να καταγγείλω τον έναν, τον Ναι, το καταλαβαίνω. 5 μαλάκες. Ήταν ένα statement που. Ναι, το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω. Που από τους 5 οι 2 μπορούσαν να πάνε να το σκοτώσουν μετά το παιδί τους. Σε τέτοια κατάσταση, μεθυσμένοι, τρελοί. Ποιο να καταγγείλεις? Να καταγγείλεις τον πατέρα, να καταγγείλεις το θείο, να καταγγείλεις τον μεγάλο αδερφό? Ποιο να καταγγείλεις από όλους? Ποιο να καταγγείλεις? Και με μια αστυνομία διάφορη που να σου λέει ο διοικητής εδώ δεν έχω να κάνω, να κυνηγήσω τους ληστές. Θα κυνηγήσω ποιον? Με μια λειψανδρία στην αστυνομία τότε. Λειψανδρία γιατί δεν είχανε, έτσι. Δεν βγάζανε το βράδυ περιπολικό. Τι μου λες τώρα? Σε ποια χώρα ζεις? Μιλάμε για το 2012, 2013, 2014, ήμουνα μέχρι το 2018, έτσι. Πού? Ναι. Το συζήτησα και με τον αστυνομικό, μου λέει, και τι να τους κάνω? Επειδή τι? Όταν δεν έρχεται ο ίδιος το παιδί να μου δείξει ότι έχει φάει ξύλο, όταν δεν έρχεται η μάνα, τι να του κάνω? Ναι. Κοίτα, αυτό είναι, η αλήθεια είναι πολύ κοινό και με στις οικογένειες, ακόμη και τώρα, όχι το 2012 και το 2025, 26 πλέον, μέσα σε σπίτια που υπάρχει ενδοοικογενειακή βία. Δεν τα λέω όλα. Οι τελευταίοι που το δηλώνουν. Δεν τα λέω όλα. Είμαι βέβαιος. Γιατί υπάρχουν πράγματα τα οποία είναι thriller. Υπάρχουν καταγγελίες οι οποίες είναι thriller. Thriller. Και εκεί αποφασίζω να κάνω κάτι που λέω. Ναι. Μετά, όταν υπήρξε πάρα πολύ έντονη συζήτηση, άρα δεν σε ενδιαφέρει γιατί θεωρείς ότι έκανες το κομμάτι σου και αυτό που έπρεπε να κάνεις. Ναι. Το κάλεσμά σου. Οκ, το κλείνουμε λίγο την παρέμβαση. Δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ να μου πεις το κουτσομπολιό. Να στο πάω εκεί. Με ενδιαφέρει πιο πολύ. Με ενδιαφέρει γενικά σε σένα. Και ακόμα δεν το έχω βρει. Πόση ώρα τώρα σου μιλάω και δεν το έχω βρει. Με ενδιαφέρει να βρω ποια είναι. Τι συμβαίνει μέσα σου, που ενώ είσαι ένας άνθρωπος που θα μπορούσες να είσαι ένας κομφορμιστής και να δέχεσαι τα καλά που σου έχει προσφέρει η ζωή, γιατί σου έχει προσφέρει αρκετά καλά η ζωή, και μέσα από αυτά πάντα θες να προσφέρεις, να αντιδράσεις για να δημιουργήσεις μια αλλαγή. Είναι απλό το κλάσμα. Είναι απλό. Για πες το μου. Θα μπορούσα να κάθομαι και να δέχομαι τα καλά, αλλά κάτι με τρώει από μέσα που πρέπει να ανταποδώσω πίσω στην κοινωνία αυτά που παίρνω εγώ δώρο από πάνω καλά. Ναι, απλά κυρίως όταν είμαστε μικροί, ούτως ή άλλως έχουμε όλοι αυτό
του παίρνω κάποια καλά και να είμαι και ο αντιρρησίας συνείδησης, να προσφέρω να κάνω ένα ράνο. Απλά η αλήθεια είναι ότι με τα χρόνια, έτσι όπως δημιουργείται η πραγματικότητά μας, ετεροκατευθυνόμαστε και αλλάζουμε και ξεχνάμε όλο αυτό το πιο κοινωνικό και το πάμε στο πιο ατομιστικό. Ειδικά όταν επιλέγεις να είσαι ένα επάγγελμα το οποίο τρέφει αρκετά τη ματαιοδοξία και το εγωπαθές που είναι μας. Σε μένα δεν λειτουργεί έτσι. Σε μένα λειτουργεί ότι ό,τι μου δίνει δώρο πρέπει να ανταποδίδω. Ανταποδίδω στην κοινωνία. Ναι. Αυτό πώς το μεταλαμπάδευσες, ας πούμε, και στην κόρη σου? Βλέπει, παραδειγματίζεται, αλλά νομίζω με αυτό γεννιέσαι. Οκ. Είναι κλόνος. Ναι. Είναι απόλυτα κλόνος. Και στην εμφάνιση και σε όλα. Στην εμφάνιση? Είναι ίδια. Σε κορίτσι. Οκ. Ότι είναι κατ' εικόνα και καθομοίωση η κόρη σου. Οκ. Τώρα πόσο χρόνο είναι η κόρη σου? 24. Και τι θαυμάζεις πιο πολύ στην κόρη σου? Δεν θαυμάζω κάτι. Εντάξει, πορεύεται. Και αυτή. Δεν θαυμάζεις κάτι, λες η κόρη μου είναι έτσι? Όχι, τι θαυμάζω. Όχι κάτι επαγγελματικό, δεν με νοιάζει το Δεν επαγγελματικό. θαυμάζω κάτι, ρε παιδί μου. Όχι, τίποτα. Εντάξει, το κοριτσάκι είναι. Κάνει. Αυστηρό σε βλέπω λίγο. Δεν είμαι αυστηρός, αλλά τι να πω τώρα. Εντάξει, έχει τελειώσει το Πάντιο, πολιτικές επιστήμες. Έχει τελειώσει τη Σταυράκου, σκηνοθεσία. Αυτά. Ναι. Εντάξει, αυτά είναι κάποιες κατακτήσεις της που αφορούν το ακαδημαϊκό και το επαγγελματικό κομμάτι. Σαν άνθρωπο, λέω ότι θαυμάζεις. Κάτι που μπορεί να βλέπεις και τον εαυτό σου μέσα της. Μ' αρέσει που δεν έχει αυτοπεποίθηση πολύ. Γιατί? Είναι ταπεινό πολύ πλάσμα. Γιατί θεωρείς ότι η αυτοπεποίθηση πολλές φορές με τις λάθος αναλογίες μπορεί να γίνει έπαρση? Όχι, μ' αρέσει που το παλεύει πολύ. Παλεύει. Δηλαδή, μ' αρέσει, ρε παιδί μου, που δεν είναι ταπεινό πλάσμα και σιγά σιγά κτίζει το χαρακτήρα της. Όλο αυτό εμένα μ' αρέσει πολύ αυτό το πράγμα, που είναι έτσι ταπεινό πλάσμα, σιγά σιγά και αυτό και το ένα και δεν έχει τίποτα από αυτό που θα μπορούσε να είχε. Ξέρεις τώρα. Ναι. Σε άγχωσε που πάει να μπλέξει στα ίδια με τον μπαμπά του? Όχι, δεν θα κάνει τέτοια. Θα πάει και λίγο έξω, να κάνει ένα μεταπτυχιακό για performance. Θέλει να πάει έξω να κάνει performance. Δεν θα κάνει τώρα τα δικά μας εδώ. Θέλει να κάνει άλλα πράγματα. Ναι. Τι συμβουλεύεις? Όχι. Ούτε για τα επαγγελματικά, ούτε για τα προσωπικά? Τίποτα. Στα λέει τα προσωπικά? Όλα. Και άμα καμιά φορά δεν της συμπεριφερθεί κανένα σύντροφο σωστά, είσαι αντιδραστικός? Κοίταξε τώρα. Τι σωστά να με της φερθεί, ρε παιδί μου. Εντάξει, θα κλάψει και λίγο. Τι να κάνουμε τώρα. Θα κλάψει. Ναι, εντάξει, πολλοί μπαμπάδες είναι μην το πειράξει το λουλούδι μου και μην κλάψει και καθόλου. Θα κλάψει. Για τον τάδε έκλαψα με αυτό το τραγούδι. Για τον άλλον έκλαψα για το άλλο τραγούδι. Δηλαδή, εκείνον τον κλάψαμε εκεί. Θυμάσαι, μπαμπά, που έκλαιγα για εκείνο με αυτό το τραγούδι. Ναι. Τους έχουμε κλάψει όλους. Τι να κάνουμε τώρα. Ναι. Τι χαρακτηριστικό σου δεν ήθελες με τίποτα να πάρει? Τα νεύρα μου. Είσαι οξύθυμος? Ήσουνα. Δεν είσαι πλέον? Δεν είμαι, όχι. Πώς τα έχεις λύσει όλα? Έκανα αυτό. Τι? Ψυχανάλυση? Όχι ψυχανάλυση. Meditation? Έκανα αγώνα, ρε παιδί μου. Προσπάθησα. Και εντάξει, τώρα πια λέω δεν αξίζει τον κόπο να χαλιέσαι. Ναι. Η προσπάθεια αυτή ήρθε από εσωτερική ενδοσκόπηση δική σου ή επειδή στο έλεγαν όλοι ότι Απόστολε έχεις πάρα πολλά νεύρα, αυτά... Χάνεις το δίκιο σου κάποιες φορές. Ναι. Έως όλες. Ναι. Δηλαδή με τα νεύρα, αλλά εγώ τι έκανα τώρα. Επειδή δεν είχα κάποια ομπρέλα κάπου, δηλαδή στην πολιτική δεν είχα ένα κόμμα, ένα εξάρτητος αυτό.
έπρεπε όλα να τα καλύψω εγώ, όλες τις αυτές. Ναι. Δεν είχα και χρόνο. Και από υπερβάλλοντα ζήλο, ξέρεις, αου. Τώρα έχω ηρεμήσει που έφυγα και από την πολιτική. Έτσι, αυτό μου έκανε πολύ μεγάλο καλό. Βλέπω ότι θέλουν μια άργητα τα πράγματα. Και έχω αυτή την πολυτέλεια. Γιατί με άγχωνε πολύ η πολιτική και με έσπροχνε πολύ. Μου αφαιρούσε χρόνο από τη ζωή μου. Τώρα δεν έχω λόγο να σατιστώ. Ναι. Και το να νευριάσω. Τι μετάνιωσες στην ανάμειξή σου τελικά με την πολιτική? Όχι. Έπρεπε να γίνει κι αυτό. Και έκλεισε Έκλεισε. ο κύκλος. Έκλεισε. Τώρα σου είπαμε πώς θα ξανά αναμειχθώ Ναι, το κατάλαβα. μέσα από τη δουλίτσα μας. Ναι. Τώρα τι ετοιμάζεις άλλο έτσι? Ναι, το χρόνο θα είμαι στο Μικρό Παλάς. Για πες. Θα παίξουμε ένα έργο σύγχρονο του Ντίνου του Σπυρόπουλου, η Λύκη. Είναι ένα αστίασος 5 ηθοποιών, 5 άντρες θα είμαστε. Τότε στην αρχή σου η εξωτερική εμφάνιση θεωρείς ότι ήταν ένα εισιτήριο? Ήτανε. Αλλά μπορεί να αποτελέσει και λίγο τροχοπέδι. Αλλά με σε δυσκόλεψε, έτσι. Με δυσκόλεψε. Γιατί? Επειδή είναι πολύ συντηρητικός ο κύκλος θεατρικός. Δεν ψήνεις τα πρώτα χρόνια. Δεν ψήνεις ότι είσαι καλός ηθοποιός. Ψήνεις μέχρι το ηθοποιός. Για να μπει και το καλός μπροστά, θέλει να περάσουν χρόνια. Θέλει μια δεκαετία τουλάχιστον. Εντάξει, ένας ηθοποιός. Ναι. Σε ενοχλούσε, ας πούμε, όταν στην αρχή είχες βγει στο κουρμπέτι και λέγανε ότι ο Γκλέτσος εντάξει, είναι ωραίο παιδί, ομορφόπεδο κτλ. Ενώ εσύ ήξερες ότι το δουλεύεις το θέμα, σε ενδιαφέρει να είναι σωστός ηθοποιός, ή είσαι τύπος που βλέπεις το αποτέλεσμα? Μέχρι και το Μανουσάκι ενοχλούσε. Δηλαδή? Του λέγανε, τι τον παίρνεις αυτό, μωρέ. Ρε, δεν το βλέπετε ότι είναι καλός ηθοποιός. Ο Μανουσάκης με παίρνει σε όλα τα σύριαλ. Με είχε πρωταγωνιστεί. Δηλαδή, και του λέγα, πάλι τον Γκλέτσο. Μα δεν το βλέπετε ότι είναι καλός. Έλα μωρέ, εντάξει, του κάνεις συνέχεια γκροπλάν, ας πούμε. Μα δεν του κάνω γκροπλάν, δεν βλέπετε ότι παίζει καλά. Δεν το βλέπετε. Και ο Μανουσάκης έβλεπα ότι ενοχλείται. Ναι. Αλλά επέμενε. Εσύ πότε αισθάνθηκες ότι είσαι καλός ηθοποιός? Γιατί πολλές φορές η στιγμή που εμείς το αισθανόμαστε και η στιγμή που το αισθάνονται οι άλλοι είναι δύο διαφορετικοί χρόνοι. Εγώ δεν το αισθανόμουν. Αλλά με έψινε ο Μανουσάκης και με έψιναν και οι δουλειές που με παίρνανε στο θέατρο. Με πήρε ο Τσακίρογλου, με παίρνανε συνέχεια. Άρα, με ξανά παίρνω ο Φασουλής. Άρα, συγγνώμη. Με ξανά πήρε ο Τσακίρογλου, 3 φορές ο Τσακίρογλου. Σε διάλεξε η ζωή ή εσύ τη διάλεξε αυτή τη ζωή? Και τα δύο. Όταν έβλεπα το Μανουσάκη να με παίρνει συνέχεια, δεν μ' άφηνε να πάω πουθενά άλλο. Ναι. Δεν θα πας άλλο, μου λέει. Θα είσαι εδώ μαζί μου. Λέω, κάτι ρε ακούστη μου. Προφανώς κάτι γίνεται. Στο θέατρο δεν έμεινα από δουλειά ποτέ. Είχα συνέχεια, με πήρε ένα δουλάκι. Δηλαδή, λέω, κάτσε ρε φίλε, δεν μπορεί. Κάτι κάνω καλά. Κάτι κάνω καλά. Ναι. Κάτι γίνεται. Όταν πέρασαν 10-12 χρόνια, μετά άρχισα να το πιστεύω κι εγώ. Ότι είμαι καλός. Ναι. Συνέβαλε στην ευτυχία σου ως άνθρωπος η επαγγελματική καταξίωση ή θεωρείς ότι είναι κάτι ξεχωριστό? Ναι, συνέβαλε. Τελικά, τώρα πως τα αναλύω τώρα, γιατί τώρα αρχίζει και γίνεται η ανάλυση της ζωής μου, όσο πας προς το, ξέρεις, να τελειώσεις και κάνεις πίσω, τώρα αναλύονται τα πράγματα και έχεις απαντήσεις. Νομίζω έτσι γίνεται σε όλους μας. Τη στιγμή που συμβαίνουν, δεν μπορείς να τα αναλύσεις ακριβώς και να έχεις απαντήσεις για αυτό που γίνεται. Τώρα αρχίζεις και έχεις τις σωστές απαντήσεις, που τα βλέπεις αλλιώς, αποστασιοποιημένα. Έτσι. Λοιπόν, ναι, συνέβαλε, βεβαίως συνέβαλε. Τώρα είσαι ευτυχισμένος? Βεβαίως. Τι είναι αυτά τα 3 πράγματα που συνθέτουν τι είναι ευτυχία για σένα βασικά? Να σου πω. Είναι ότι δεν με πρόδωσα.
είναι ότι δεν πρόδωσα τις αξίες. Είναι ότι η συνείδησή μου είναι καθαρή. Και είναι ότι είμαι με μια σύντροφο την οποία είμαι καλά. Λιώνεις. Ναι, είμαι καλά, είμαι πολύ καλά. Και ότι θα κληροδοτήσω το όνομά μου σε μια κόρη που όπου πηγαίνει από τον Εύρο μέχρι τα Χανιά και θα λέει το όνομά μου, θα σηκώνονται άνθρωποι και θα την αγκαλιάζουν και θα τη φυλάνε. Θα βρίσκονται άνθρωποι, όχι όλοι, αλλά θα βρίσκονται άνθρωποι και θα της λένε ο πατέρας σου. Μπράβο κορίτσι μου. Αυτό. Τίποτα άλλο. Πολύ ωραίο αυτό. Θα της δώσω ένα όνομα που δεν θα ντρέπεται. Ούτε με αδιευκρίνηστα ποσά στην τράπεζα, ούτε προδότης, ούτε τίποτα. Έλληνας και σωστός. Άρα πιο πολύ έτσι ένα ηθικό κληροδότημα. Ναι. Αυτό καταλαβαίνω. Εντάξει, λεφτά δεν θα τις αφήσω. Όχι, όχι, δεν ρωτάω. Αν και ξέρεις, δεν θα τη ρίξω κιόλας. Το λέω γιατί ξέρεις πολλές φορές στη δουλειά σας, επειδή υπάρχει αυτό το τέρας του να είμαι πάντα πρωτόνομα κλπ, ότι το ηθικό κληροδότημα πάει σε δεύτερη μοίρα ενώ δεν θα έπρεπε. Όχι. Ηθικό κληροδότημα. Ηθικό. Τι ξέρω, τι άλλο θέλω να σας ρωτήσω. Τι άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Με έχεις καλύψει, η αλήθεια. Είναι σε πολύ μεγάλο εύρος ερωτήσεων. Μακάρι. Πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου σε 10 χρόνια? Κοίταξε, σε 10 χρόνια δεν ξέρω αν θα ζω. Δεν με νοιάζει κιόλας, πραγματικά δεν με νοιάζει. Εντάξει, το έχω καλύψει. Κάνουμε κανένα θέατρο. Αν ζω, κάνα κολύμπι. Deadlift. Deadlift για να μένουμε. Μήπως Και μας. Duracell εννοείται. Μήπως Γιατί μας. θέλουμε να. Μήπως. Τι μήπως, αφού το βρήκαμε τώρα. Το έχουμε, ναι. Το έχουμε βρει το μήπως. Τέλος πάντων. Καλά, σε 10 χρόνια θα έχουν βγει και άλλα. Έχουν βγει και άλλα, ναι. Μην αγχώνεσαι, σε βλέπω. Έχουν βγει και άλλα, ναι. Αυτά. Ωραία, πολύ όμορφα. Να στα ευχηθώ όλα από καρδιάς λοιπόν. Και σε 10 χρόνια να τα ξανασυζητήσουμε. Και σε σένα καλή επιτυχία σε αυτά που κάνεις. Να είσαι πάντα έτσι ο μάγκας και ωραίος. Και ό,τι επιθυμείς, φιλαράκι. Σε ευχαριστώ.